μυστικό. Έλα Μάχο, καλημέρα. Καλησπέρα. Κοίταξε, Μάχο, έχουν φύγει τώρα τα χελιδόνια από την μπροστινή την βεράντα της εισόδου. Αν εμείς θα έρθουμε αύριο το απόγευμα, αν μπορεί η γυναίκα σου να ρίξει ένα λίγο νεράκι να την καθαρίσει. Έτσι. Οκ, αυτό μονάχα. Και τα λέμε. Κέρκυρα είμαστε ακόμα. Αύριο φεύγουμε από την Κέρκυρα.